Hello, αγάπες μου, καρδούλες μου, λουλούδια μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια νέα βιντεάρα αυτής εδώ της υπερπαραγωγάρας. Και σήμερα είναι μια ακόμα μέρα που εγώ και εσύ θα κάνουμε παρέα. Και σήμερα θα έλεγε κανείς ότι θα κάνουμε παρέα για ένα jumbo haul. Δηλαδή, έχω πάει σε jumbo, έχω αγοράσει κάποια πράγματα και μιας και έχω δώσει κάποια λεφτά, να σας δείξω και εσάς τι έχω πάρει για να μην πάνε χαμένα. Αλλά θεωρώ ότι ο σκοπός αυτού του βίντεο δεν είναι αυτός. Θεωρώ ότι το βίντεο θα πρέπει να ονομαστεί πώς να ζείτε σαν πλούσιοι χωρίς τα λεφτά. Εγώ θέλω να ξεκαθαρίσω τη θέση μου και να πω από τώρα: δεν θέλω να κρίνετε, δεν θέλω να επικρίνετε, δεν θέλω να κατακρίνετε. Θα περάσω πολύ γρήγορα στο Jumbo Haul, θα ανοίξω τα πράγματα γιατί θα το γυρίσω αυτό το βίντεο για δεύτερη φορά. Την πρώτη φορά είχα κλειστό μικρόφωνο. Τέλος πάντων, αυτό δεν σας αφορά καθόλου. Είναι δικό μου προσωπικό πρόβλημα που είναι η ώρα 11.30 και εγώ ξεκίνησα να γυρίσω για δεύτερη φορά ένα βίντεο. Θα σας δείξω λοιπόν πώς να ζείτε σαν πλούσιοι, πώς να κάνετε άσκοπες αγορές και πώς να είστε πάρα πολύ χαρούμενοι με το αποτέλεσμα. Θα ξεκινήσω πολύ γρήγορα με αυτό εδώ το σφουγγάρι. Είναι 2 σφουγγάρια όμως και νομίζω κάνουν και 2 ευρώ, έτσι. Αυτά μου αρέσουν εμένα που είναι μπροστά έτσι και πίσω είναι έτσι και τα πιάνω και κάνω έτσι. Αυτό δηλαδή το χρειαζόμουν. Κάτι που ίσως και να μην χρειαζόμουν είναι αυτή εδώ η βούρτσα. Ξέρεις, σου κάνει πλατούλα έτσι. Κάνει πολύ καλή απολέπιση. Δηλαδή τελικά μπορεί και να το χρειαζόμουν. Οπότε. Εντάξει, αυτά τα πήρα πομ-πομ αντί για να τα πάρω από το σούπερ μάρκετ. Γιατί δεν ξεχνάμε, κορίτσια, να κάνουμε τον ντεμακιγιάζ μας κάθε φορά που είμαστε βαμμένες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Εγώ το καλοκαίρι ήμουνα στο σπίτι των γονιών μου. Και η μαμά μου γενικότερα έχει ποτήρια διάφανα. Ξεκινάω με όλο αυτόν τον πρόλογο για να δικαιολογήσω στον εαυτό μου γιατί πήγα και πήρα ποτήρια. Και εγώ εδώ στη Θεσσαλονίκη έχω ποτήρια χρωματιστά. Και παρατήρησα ότι στα διάφανα ποτήρια πίνω παραπάνω νερό. Το δικαιολόγησα αρκετά. Ωραία. Πήρα 4 τέτοια ποτήρια, έτσι απλά τι ωραία, αλλά μου βγάζουν έτσι αυτά να πίνεις νερό να ευχαριστιέσαι. Δεν προσπαθώ να δικαιολογήσω την αγορά μου. Τη στηρίζω κάτω-κάτω. Τα χρειαζόμουν. Τα πήρα. Τα χάρηκα. Θα τα χαρώ. Λοιπόν, επίσης, έχω περάσει σε μία τακτική του παίρνω τάπερ, γιατί είμαι πια σχεδόν 30 χρονών, ναι, και γι' αυτό παίρνω τάπερ γυάλινα και όχι πλαστικά, με αυτά τα καπάκια που είναι τα αγαπημένα μου, γιατί κλείνουν πολύ καλά, αεροστεγός και δεν πέφτουν και έχει και αυτό εδώ το χώρισμα. Από εδώ βάζεις το φαγητό σου, από εδώ βάζεις τη σαλάτα σου. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν τρώω πολύ σαλάτα, οπότε τέλεια μεγέθη, με βολεύουν πάρα πολύ. Μία ακόμα μου αγορά ήταν αυτό εδώ που είναι ελαφρόπετρα, και είναι και πίσω έτσι και μπροστά έτσι και έχει και το βουρτσάκι και είναι πάρα πολύ ωραίο. Το είχα πάρει και στο Αίγιο, αλλά το άφησα στη μαμά μου, οπότε το πήρα και εγώ για να έχω εδώ ένα τέτοιο. Την προηγούμενη φορά που γύρισα το βίντεο και έκανα αυτό έτσι, πέσαν όλα κάτω. Και δεν σπάσανε. Οπότε σας έλεγα, δεν ακούστηκε ποτέ βέβαια, ότι είναι πολύ ανθεκτικά. Είναι γυάλινα, είναι για τα μπαχαρικά μου. Εγώ δεν νομίζω ότι χρησιμοποιώ παραπάνω από 6 θήκες έτσι κι αλλιώς. Και ήθελα κάπως να τα βλέπω, γιατί στο ντουλάπι τα έχω όλα έτσι και δεν τα έβλεπα. Δεν δικαιολογώ τις αγορές μου, τις στηρίζω κάτω-κάτω. Και ας ελπίσουμε ότι δεν θα βαρεθώ. Θα βαρεθώ 100% και δεν δεν θα βιάσω τα μπουκαλάκια, τα δοχεία, τα προηγούμενα σε αυτό εδώ, το γυάλινο. Πιστεύω ότι θα βαρεθώ. Θα προσπαθήσω να μην βαρεθώ. Είμαι πια ενήλικας άνθρωπος. Χρειάζεται να το κάνω. Λοιπόν, ως ενήλικας άνθρωπος έχω και κάποια προβλήματα που βασανίζουν την ενήλικη ψυχή μου και ζωή μου. Και αυτά εδώ δεν θέλω να πιστέψετε ότι είναι για προσωπική χρήση σε καμία περίπτωση. Είναι κάποιες ταινίες, οι οποίες λέει ότι είναι η ριβίζουσα αποθητική ταινία πτηνών. Bird Repellent Tape. Ένας εύκολος και εύχριστος τρόπος για να κρατάτε μακριά τα πουλιά. Όπως και αν ακούστηκε αυτό, αυτή η ταινία λέει ότι διώχνει τα περιστέρια. Και εγώ με τα περιστέρια έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ιδανικά θα ήθελα να μην υπάρχουν. Αλλά επειδή υπάρχουν, θα προσπαθήσω να μην υπάρχουν στο μπαλκόνι μου τουλάχιστον. Η ανήλικη ψυχή μου χρειαζόταν και αυτά τα χορτομάτιλα. Ναι, τα χρειαζόμουν. Ναι, δικάστε με. Η ανήλικη ψυχή μου χρειαζόταν και αυτό εδώ που είναι για το κινητό. Δικάστε με. Και πήρα τώρα αυτό. Το χρειαζόμουν. Μπορεί και όχι. Η ψυχή μου όμως το χρειαζόταν. Η τσέπη μου, εκεί να δείτε. Θα έλεγε κανείς μια άχρηστη αγορά. Αλλά πειράζει δηλαδή τα 2 ευρώ που έκανε, αυτά με σώσανε. Όχι. Ένα eyeliner μπλε, το οποίο θέλω να το δοκιμάσω και να δω αν μου ταιριάζει. Πιστεύω θα είναι πολύ ωραίο με τα μαλλιά μου, με το χρώμα των μαλλιών μου. Εντάξει, ήθελα να το δοκιμάσω. Δηλαδή αυτό μας πείραξαν. Αυτά τα 2 ευρώ δηλαδή κάναμε όλη τη ζημιά. Όχι. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας με πράγματα για το γραφείο, που αυτός ήταν και ο λόγος που πήγαμε στα Jumbo για να ψωνίσουμε σχολικά. Πήρα αυτές τις γόμες τα πάντα. Ναι. Ίσως και να ήταν μια ακόμα άχρηστη αγορά, μπορεί. Τέλος πάντων είναι πολύ χαριτωμένες και μου άρεσαν. Το ίδιο κόνσεπτ πήρε και αυτό το τετραδιάκι. Καταλάβατε. Αφού καταλάβατε. Όσοι με ξέρετε, καταλάβατε. Το ίδιο ακριβώς κόνσεπτ, συνεχίζουμε το ίδιο. Πήρα αυτή την ξύστρα και τώρα
πάμε σε λίγη οργάνωση, λίγο καλλιτικών, έτσι, μπιζού, Πήρα αυτά εδώ για να βάζω τα κραγιόν μου, γιατί τα κραγιόν μου τα έχω χύμα σε ένα κουτί, με αποτέλεσμα να έχω 2-3 έξω το κουτί και να χρησιμοποιώ μόνο αυτά. Σας προτρέπω να είστε οργανωτικοί, να έχετε καθαρούς χώρους, οργανωμένους, τακτοποιημένους. Αυτή τη στιγμή μιλάει ένα υπεύθυνο κορίτσι ετών 28, που έχει συμφιλιωθεί με την ηλικία του και κάνει τέτοιες κινήσεις. Απολύτως συμφιλιωμένη με την ηλικία μου, σας μιλάω τώρα για σοβαρά πράγματα. Έχω πάρει λοιπόν αυτά εδώ για να βάλω τα κραγιόν μου και να τα βλέπω και να τα χρησιμοποιώ όλα και όποια δεν χρησιμοποιώ να πάρουν το δρόμο που τους πρέπει, τον αγύριστο. Το ίδιο κόνσεπτ έχω πάρει αυτά εδώ που βγαίνουν, κατάλαβες, είναι έτσι, βγαίνουν αυτά εδώ, έτσι στο πλάκι ξαναμπαίνουν μέσα, για να βάλω μέσα τα κοσμήματά μου, γιατί και αυτά τα έχω λίγο μπουρδουκλωμένα, οπότε πήρα αυτό για να είναι λίγο πιο τακτοποιημένα και να τα βλέπω λίγο καλύτερα και ας ελπίσουμε ότι θα βοηθήσει και όλα αυτά που λέω αυτή τη στιγμή δεν είναι απλές δικαιολογίες και πραγματικά τα χρειάζομαι. Πήρα ένα τασάκι να υπάρχει για το σπίτι, γιατί το προηγούμενο το σπάσα τις προάλλες. Το σπάσα, το κυπελάκι το δεμένο με τα χρόνια. Πήρα αυτό το καταπληκτικό κερί. Μυρίζει βανίλια, εμένα μου αρέσει πολύ βανίλια. Πιστεύω ότι μου βγάλει πολύ καιρό και άξιζε τα λεφτά του. Αυτό είναι το τρυποδάκι που έβγαλα από εδώ, το οποίο ανοίγει, κάνει έτσι, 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 έτσι. Ελπίζω να με βολέψει για τα βίντεο, τα vlog και για να στερεώνω και την κάμερα που θέλω και να το έχω και για φωτογραφίες που θέλω να βγάλω και με τους φίλους μου και αυτά να το στερεώνω έτσι λίγο πιο μακριά. Αυτά πρέπει να τα λένε χταπόδια. Για το κεφάλι μου το βγάζω. Επίσης πήρα αυτό εδώ. Είναι μια ακόμα άχρηστη αγορά. Θα μπορούσε κάποιος να την ονομάσει έτσι. Εγώ όμως δεν την ονομάζω. Είναι ένα water mist. Είναι σαν νεράκι, ρε παιδί μου, με άρωμα. Το οποίο το βάζει, το ψεκάζει στον καναπέ, στις κουρτίνες, στα ρούχα σου, στην ντουλάπα, λίγο έτσι στο χώρο και δίνει. Τα έχω χάσει τελείως. Θεωρώ όμως ότι θα είναι πολύ ωραίο και θα δώσει έτσι μια φρεσκάδα. Και όταν κατεβάζεις καλοκαιρινά, χειμερινά να ρίχνεις λίγο για να μην μυρίζουν μετά. Πιστεύω ότι όντως θα μου φανεί χρήσιμο. Δηλαδή, αν δεν έχεις ένα water mist, πώς μπορείς να ζήσεις τη ζωή σου. Απορώ πώς ζούσα τόσα χρόνια χωρίς water mist. Θα με βλέπει μάνα μου και θα λέει: παιδάκι μου, εγώ έτσι έμαθα. Πήρα ένα τετράδιο ακόμα, γιατί ποτέ ένα τετράδιο δεν είναι άχρηστο. Αυτό είναι η ενήλικη εκδοχή μου. Έχω κάνει πρόοδο. Στο ίδιο κόνσεπτ πήρα αυτά τα δύο. Εν τω μεταξύ πρέπει όταν σκύβω να χάνουμε τελείως από το πλάνο. Αυτά τα δύο μαρκαδοράκια, γιατί αυτό υποτίθεται το πήρα για τη δουλειά. Θέλω στα σχόλια και να πάτε να γράψετε τέλειες αγορές, Ελεάνα. Μπράβο, φέρε κι άλλα τέτοια haul. Και μετά θα τρώμε φακές. Και όχι τίποτα άλλο, δεν μου αρέσουν και φακές. Στο ίδιο κόνσεπτ παραμένουμε, το βλέπεις. Το βλέπεις το ίδιο κόνσεπτ, δεν κάνω εγώ κινήσεις αλλοπρόσαλλες, άσκοπες. Πήρα ένα mousepad, γιατί η ενήλικη εκδοχή μου λέει ότι θα πρέπει να πας λίγο έτσι σε κάποια πράγματα λίγο πιο κλασάτα. Όμως ο πραγματικός με αυτός είναι αυτά εδώ τα glitter που πηγαίνουν πάνω κάτω. Οπότε αυτό εδώ το mousepad που συνδυάζει και τα δύο είναι η ψυχή μου, η ψυχή μου σήμερα. Πήρα και αυτά εδώ τα post-it στο ίδιο concept, το βλέπεις. Τα έχω συνδυάσει όλα ωραία. Εδώ λέει believe in yourself, πίστεψε στον εαυτό σου και εδώ λέει enjoy the little things. Και στην περίπτωση που κάποιος τυχαίος δεν καταλαβαίνει το accent, λέει να απολαμβάνεις τα μικρά πράγματα σε αυτή τη ζωή. Περνάμε και μηνύματα σε αυτό το haul. Στο ίδιο concept παραμένουμε. Πήρα αυτό εδώ, το οποίο το βλέπεις έτσι και λες τι να είναι άραγε, βρε Λεάνα, τι ανακάλυψες ρε τρελή μου. Εδώ, για σημειωσούλες. Μου είναι τελείως απαραίτητο, δηλαδή πραγματικά το χρειάζομαι. Να, ας πούμε τώρα αυτό μπορεί και να μην χρειαζόταν. Πήρα αυτό τον κάδο, γιατί εγώ θεώρησα ότι τώρα που θα φτιάξω εκεί ένα πιο μεγάλο γραφείο, έχω τώρα ένα μικρό, θα το κάνω λίγο πιο μεγάλο. Θα χρειάζομαι ένα κάδο για να πετάω κάποια σκουπιδάκια. Τώρα που το βλέπω και κρίνω λίγο πιο όρημα, αυτός ο κάδος είναι μεγάλος. Μπορεί να μπει και στην κουζίνα βέβαια. Ας πούμε ότι το χρειαζόμουν και αυτό. Και τελευταίο, last but not least, τα έχω βγάλει όλα. Είναι, δεν θέλω να κρίνετε, το ξαναλέω. Οι φίλοι μου που με ξέρετε γνωρίζετε ότι όλα αυτά εδώ μπορεί να με έκαναν φτωχότερη, αλλά με έκαναν σίγουρα πιο ευτυχισμένη, πιο χαρούμενη. Πήρα αυτό εδώ το ποτήρι. Θα ξέρετε όλοι ότι έχω αρκετά τέτοια ποτήρια, αλλά πώς μου έχει έρθει τώρα και μου έχουν πέσει όλα και μου σπάνε. Και εγώ θέλω σίγουρα δύο, γιατί και πίνω νερό πολύ με αυτά και μου αρέσουν κιόλας. Και ήθελα να πάρω και ένα και για το γραφείο. Τώρα, αν αυτό θα πάει στο γραφείο και αν θα με κοροϊδεύουν, δεν ξέρω. Και κοιτάξτε το τι ωραίο που είναι και κουνιούνται κι αυτά. Καταλαβες. Και έχει και εδώ το ρανετόξο και είναι και ροζ και έχει και λίγο γκλιτεράκι. Τι άλλο να δώσει. Δηλαδή, πώς μπορούσα εγώ αυτό το ποτήρι να μην το αγοράσω. 5 ευρώ έκανα. Αυτά τα 5 ευρώ θα με σώζανε σε καμία των περιπτώσεων. Όλα μαζεμένα όμως που σας λέω τόση ώρα θα με σώζανε, ναι. Τέλος πάντων, δεν τα κλαίω. Τα ευχαριστήθηκα, τα πήρα όλα, τα αγόρασα. Νομίζω αυτά είναι, δεν έχει κάτι άλλο.
Ας πούμε όλοι ότι τα χρειαζόμουν και ότι μπράβο Ελεάνα για τις αγορές σου και εύχομαι να τις χαρείς. Και εύχομαι κι εσείς να ζείτε τη ζωή σας, γιατί μια ζωή την έχουμε παιδιά και όχι μιζέρια, όχι τέτοια πράγματα. Και πλέον είμαστε πάνω από 500 subscribers και σας ευχαριστώ πάρα πολύ ρε παιδιά. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ και τσούκου γινόμαστε μια μεγάλη παρέα και χαίρομαι πολύ. Και θέλω να μην ξεχνάτε ποτέ στη ζωή σας αυτό, να κάνετε subscribe, δηλαδή μην βλέπετε τα βίντεο χωρίς subscribe, δεν κάνουμε έτσι δουλειά. Μην φεύγετε από το βίντεο χωρίς να πατήσετε like. Αφήστε μια καρδούλα από κάτω, ένα σχόλιο, δώστε μου ένα feedback, πείτε μου κάτι. Για ποιον τα κάνω εγώ αυτά, για εσάς τα κάνω. Εγώ τα ξέρω, εγώ τα λέω για εσάς. Να κάνετε αυτό που σας αρέσει, να προσπαθείτε να έχετε περισσότερη χαρά στη ζωή σας και να πίνετε νερό. Ναι. Λοιπόν, εγώ σας, πώς κλείνω, λέω σας αγαπώ. Σας αγαπώ, σας φιλώ, σας χαιρετώ και τα λέμε σε μια επόμενη βιντεάρα αυτής εδώ της υπερπαραγωγάρας. Αυτά. Έχω να πω κάτι άλλο. Ποιος θα τα μαζέψει όλα αυτά, ρε παιδιά. Λοιπόν, κλείνω να μαζέψω. Σας φιλώ, σας χαιρετώ. Τα είπα να κάνετε subscribe, τα είπα. Φεύγω. Γεια σας, bye.